Κάποιος είχε σε παράσταση, δεύτερη σειρά η κυρία. Α, ναι, μια κυρία. Αυτή λοιπόν είχε κοιμηθεί στο Πόλεμος και Ειρήνη. Ήταν με τα χιόνια τότε. Ναι. Ήτανε μόνη της, θα είχε πάρει τίποτε χάπια, δεν μπορεί να κοιμόταν έτσι η γυναίκα. Καθόταν στη δεύτερη σειρά και σε μια στιγμή πάω και γονατίζω μπροστά της. Ήταν ο ρόλος δηλαδή. Και προσευχόμουν για τον πατέρα μου. Και έλεγα, Θεέ μου, κάνε ο πατέρας μου να γίνει καλά. Και έκανε αυτή. Δηλαδή πάνω στην παύση ρε μαλέ, δεν υπάρχει αυτό. Ούτε να την είχες πληρώσει. Κάνω έτσι από πίσω, βλέπω όλα τα παιδιά να κουνιούνται και ένας κράταγε μια εικόνα η οποία κουνιόταν έτσι από τα γέλια. Θεέ μου, κάνε το μυρό. Πιάνουμε κάτω. Εγώ όταν ο άλλος κοιμάται ή όταν γελάνε, νευριάζω τραγικά. Δεν γελάω ποτέ. Την ξυπνήσατε, τι κάνατε? Έστειλα την ταξιδέρα και την ξύπνησε. Διότι αν συνέχιζε δεν θα συνεχιζόταν η παράσταση. Εσύ δεν γέλασες? Ποτέ δεν μπορώ να γελάσω. Νευριάζω. Τι άλλο σου έχετε και έτσι περίεργο στο θέατρο? Η ωραιότερη πλάκα που μου έχει κάνει στο θέατρο είναι ο Νίκος ο Γαλανός. Για πες. Στο Πόλεμος και Ειρήνη πάλι. Άρχιζε το έργο που ήμασταν έτσι σαν πορτρέτα κούνητη. Χωρίς τζάμι μπροστά, αλλά εμείς υποτίθεται ότι είχαμε τζάμι. Και έρχεται την πρώτη μέρα, μετά από μερικές παραστάσεις, και μου κάνει, έτσι όπως ήμουν ακούνητη εγώ, μου κάνει ο Νίκος. Και με ένα πανί, εγώ δεν είχε τζάμι, εγώ δεν γελάω. Μου λέει μέσα που να δεν γελάσαι, θα σε φτιάξω αύριο, μου λέει. Ξανάρχεται. Την πέμπτη μέρα, παιδιά, επέθανα. Με έφτιασε για να καθαρίσει τα άγαλμα το τζάμι. Και εγώ, ήταν το άγαλμα και εγώ... Μα πω, αδύνατο να κρατήσεις. Ναι, είναι δυνατό να σε καθαρίζει ο άλλος? Γιατί μου λέει δεν γελάσει και εσύ λέμε, θα σου κάνω εγώ να γελάσεις. Τι άλλο να μας πεις? Έλα, δεν έχουμε χρόνο. Κλείσαμε. Αυτός ο χρόνος. Λοιπόν, Σαμόνα λες 2 παραστάσεις Τετάρτη βράδυ, Μαρία Αντουανέτα.